πορεία απέναντι, θα περάσουμε στο απέναντι δεξιά ρεύμα για να διαδηλώσουμε ότι υπάρχουν και άλλες προτεραιότητες εκτός από την νομιμοποίηση της συνδικής κάναβης. Υπάρχουν και άλλες προτεραιότητες για μια κυβέρνηση. Μπορεί να μην πουληθεί η υγεία, να μην πεθάνουν οι νοσηλευτές, γιατί πλέον αγωνιζόμαστε για την επιβίωσή μας. Αυτό είναι αγώνα ζωής, συνάδελφοι. Είναι το επάγγελμα το νοσηλευτικό. Βαρύ, βαρύ και ανθυγιεινό. Είναι το επάγγελμα το νοσηλευτικό. Δεν τα φάγαμε μαζί, πάκαλε νεοναζί. Δεν τα φάγαμε μαζί, πάκαλε νεοναζί. Δεν τα φάγαμε μαζί, πάκαλε νεοναζί.